φιλίες μου. Τι ωραίο βιβλίο που είναι, έσχυρο εξώφυλλο. Ο Μαυρογέννης τράβηξε τα μεγάλα μπαούλα και μέσα από τα μικρότερα έβγαλε το χάρτη του κρυμμένο του σαπρού. «Μυρίζομαι περιπέτεια, περιπέτεια, αφεντικό», είπε ο πολύχρωμος τροπικός παπαγάλος που το φωνάζουν κόκο. «Τι ωραία βιβλία που είναι, αλλά ας δούμε και τα επόμενα. Αυτό το βιβλίο είναι πολύ μεγάλο». Σε ευχαριστώ, Ασπροδότη. Λόντον, μέσα στη ζωή, φίλε μου. Όλα ήταν δύσκολα σε εκείνα τα βουνά μέχρι που εμφανίστηκες. Μια μέρα θα στο ξεπληρώσω. Τι ωραίο! Αυτό το βιβλίο φαίνεται να είναι τρομακτικό. Κάτσε κάτω! Φώναξε απότομα στην Ερμιόνη. Για να μαθαίνεις λοιπόν Πότερ, Χάρι Πότερ, ο ασφόδελος και η σκόνη του ξύλου μεσαράκι κάνουν ένα υπνοτικό φίλτρο τόσο δυνατό που είναι γνωστό με το όνομα το φίλτρο του ζωντανού θανάτου. Το μπέζο, αν είναι μια πέτρα που υπάρχει στο στομάχι της κατσίκας και είναι ισχυρό αντίδοτο για τα περισσότερα δηλητήρια. Πολύ τρομακτικό μου ακούγεται, αλλά θα ήθελα πάρα πολύ να μάθω τη συνέχεια. Ας δούμε και αυτό το βιβλίο. Έχει ωραίο εξώφυλλο και είναι πολύ ωραία στολισμένο. Τότε ο Φάνης το φαντρί φουρκίζεται πολύ. Τι μας λες, δεν σηκώνω δοπιλές. Εμένα που με βλέπεις, ένα πράγμα θα σου πω. Και βάλ' το καλά στο κουφιό σου μυαλό. Το σκουλίκι μας ζυγώσεις, πικρά φίλε θα το μετανιώσεις. Γιατί έχω ξάδερφο ξηφία που δεν σηκώνει αστεία. Και όταν παίρνει φόρα και χυμάει, το ελευθερό κεφάλι πέρα ως πέρα. Δηλαδή, ο στόχος της Σωτήρη, σε βλέπω σε λίγο σου ρωτήρι. Αστεία που τα λέει και αυτός ο Τριλισσάς. Μα όλα τα βιβλία είναι τόσο όμορφα και χρειάζομαι μία βοήθεια. Βοήθεια! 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 Ζήτησε κανείς βοήθεια γιατί δεν μπορεί να αποφασίσει τι βιβλίο θα δανειστεί. Και εμείς τι κάνουμε εδώ. Εγώ και η τάξη μου, το Σίγμα Ταυδίο, σας ετοιμάσαμε μια παρουσίαση βιβλίου, μια βιβλιοπαρουσίαση για τον προβληματισμένο αναγνώστη. Το βιβλίο που θα σας παρουσιάσουμε είναι ο Άσπρος Λάρος και ο Μαύρος Κότσιφας.
Φίλε Τζιμί, αυτοί όλοι με κοιτάζουν τόσο περίεργα. Μα πρώτη φορά βλέπουν ένα τόσο μαύρο πουλί και σαν εσένα. Ποιο είναι τούτο το πράσινο πουλί? Ποιο είναι τούτο το πράσινο πουλί? Και γιατί είναι τόσο μαύρο? Και γιατί είναι τόσο μαύρο? Τι να τους πω τώρα, είναι θυμωμένοι. Είναι ο Γιάκωβος, ο κότσιφος και μένει εκεί πέρα στο δάσο. Είναι αγαπημένος μου φίλος. Φίλε Τζιμί, καλύτερα να γυρίσω πίσω στη φωλιά μου στο δάσο. Αυτό, ούτε να το σκέφτεσαι, αφού δεν μας θέλουν αυτοί. Θα φύγουμε εμείς, αλλά καλύτερα στο σπίτι. Τη νύχτα οι δύο φίλοι κάθονται στην τραπεζαρία και πίνουν το τσάι τους με αλάτι. Τι είναι αυτό? Τσάι με αλάτι. Γιατί δεν με προειδοποίησες? Δεν ήξερα ότι δεν σ' αρέσει. Πάρε να πιω λίγο καθαρό νερό καλύτερα. Καλά είσαι. Τι είναι αυτό πάλι το σεντούκι? Αυτό το σεντούκι το βρήκα στα παπαγιά. Και αυτά τα βιβλία που έχει μέσα τα βάζω στη τσόπα. Τα καίνε για να ζεσταθούν. Όχι, όχι φίλε Τζίμι. Αυτά είναι βιβλία στο δάσο στο χωριό μου. Όλοι τα διαβάζουν. Ας το διαβάσω ένα. Αυτό φαίνεται ωραίο. Η θάλασσα και το γαλάζιο της γης. Αυτό μπορεί να είναι ένα από τα αγαπημένα μου. Αυτό φαίνεται πολύ άστρο. Ο Τάκης και ο Τεντός. Φίλε Τζιμί, αυτό το βιβλίο θα σε βοηθήσει πολύ. Γραμματά από το χωριό. Αυτό είναι τρομακτικό. 40 εφιάλτες. Είναι τρομερό. Τι είναι, το θυμάμαι. Αυτό φίλε Τζίμι, με το χωριό σου είναι ό,τι πρέπει. Τα βαρώνει. Για να το δω. Ναι, αλλά δεν ξέρω να το διαβάζω. Δεν πειράζει φίλε Τζίμι, να σου διαβάσω εγώ. Αλλά σήμερα σου διαβάσω τις περιπέτειες του Μαγελάδου. Ο Μαγελάνος απέδειξε πως ήταν δυνατόν να φτάσει στην Ασία πλέοντας συνεχώς δυτικά, αλλά του πλήρωσε με τη ζωή του, καθώς σκοτώθηκε πριν ολοκληρώσει το ταξίδι. Ο Τζίμις όμως δεν ξέρει γράμμα. Έτσι από τότε ο Ιάκωβος κάθε απόγευμα διαβάζει στο φίλο του μια ιστορία. Κάποιο απόγευμα ο Αλβέρτος στο ψαροπούλι άθελά του καθώς έπαιζε κρυφά άκουσε τους δύο φίλους. Τρέχει στη μαμά του και τα λέει όλα, όπως θα είναι και τα άκουσε. Τα καλύτερα λόγια είπε για το μαύρο πουλί που δεν τα συμπαθούσαν στο χωριό. Μαμά, αυτό το μαύρο το πουλί, ο φίλος του Τζίμι ξέρει να διαβάζει. Και τα βράδια διαβάζει ωραίες ιστορίες και παίρνουν πολύ ωραία. Αλήθεια! Τελικά αυτός ο Ιάκωβος δεν πρέπει να είναι τόσο κακός όσο λένε. Αλβέρτο, πάμε να κάνουμε μια επίσκεψη να το γνωρίσουμε καλύτερα. Ένα λεπτάκι όμως, θα τηλεφωνήσω στις φίλες μου για να μάθουν τα νέα. Τριν, έλα Μάρθα, έλα στα νέα. Ο Ιάκωβος ξέρει να διαβάζει. Τι, ξέρει να διαβάζει.
Γεια σας! Μπορούμε να έρθουμε στην παρέα σας. Δώστε τα παιδιά εκείνο το τσάι που με έδωσε και με γαλάκι. Σήμερα το βράδυ μια γλαροπαρέα πλησιάζει σιγά σιγά το μικρό ξύλινο σπιτάκι του Τζιμ. Έμειναν πολύ ώρα έξω από το σπίτι και άκουγαν τις ιστορίες που διάβαζε ο Ιάκωβος του φίλου. Τελικά μιλάει ένα από τις ιστορίες. Σήμερα, φίλοι μου, θα σας διαβάσω μια αστεία ιστορία που θα θυμάστε για όλη σας τη ζωή. Ο Ιάκωβος αγάλισε κι αυτός τους γλάρους. Έγινε δάσκαλος και έμεινε στα Γλαροπούλα να διαβάζουν όντως βιβλία. Ο μαύρος κότσιφας και ο άσπρος γλαρός έζησαν μαζί για πολλά χρόνια και ακόμα ζουν ευτυχισμένοι. Τόσο αστεία ήταν η ιστορία που όλο το χωριό των Γλάρων σύστηκε από τα γέλια, λες και έγινε σεισμός. Και το καταλαβαίνουμε. Ελάτε όλοι να καθίσετε να ξεκουραστείτε. Το βιβλίο λοιπόν που σας παρουσιάσανε είναι «Ο μαύρος κότσιφας και ο άσπρος γλάρος» της Κίτι Κρόουφερ. Πολύ πιθανόν μερικά παιδιά να το έχετε διαβάσει. Οι προηγούμενοι, οι περισσότεροι το είχαν διαβάσει στο νηπιαγωγείο. Δεν ξέρω αν σας άρεσε. Εσείς θα μου πείτε, σας άρεσε? Φαντάζομαι ότι όταν θα το διαβάζετε, θα τρέχει η φαντασία σας με τον δικό της τρόπο και θα σχηματοποιείτε τον Ιάκωβο και τον Τζίμι με τη δική σας τεχνική, θα είναι ακόμη πιο ωραίο. Ευχαριστούμε πολύ τα παιδιά του Σίγμα 2. Εσείς ήσασταν πολύ ωραίο κοινό. Ευχαριστούμε.